Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Βασίλης εδώ και κυρίες και κύριοι, σήμερα έχουμε τη σειρά που σας προτείνω εγώ κάποια πράγματα για να φτιάξετε ένα ολοκληρωμένο σύστημα, ένα ολοκληρωμένο PC. Φυσικά, όπως θα είδατε και από τον τίτλο, σήμερα θα ασχοληθούμε με το budget των 600 ευρώ, κάτι που έχετε ζητήσει αρκετά συχνά. Και αλήθεια είναι πλέον τα mid-range PC στα 600 ευρώ δηλαδή είναι τα πιο δύσκολα. Γιατί είναι τα πιο δύσκολα? Γιατί οι κάρτες γραφικών έχουν σκαρφαλώσει εκεί που έχουν σκαρφαλώσει, τα ξέρουμε. Οι διαθεσιμότητες και στα υπόλοιπα πράγματα αλλάζουν συνεχώς. Πέρα ότι δεν βρίσκουμε διαθέσιμα πράγματα, αλλάζουν τιμές καθημερινά. Οπότε γενικότερα τα 600 ευρώ σε σύστημα είναι από τα πιο δύσκολα ποσά για να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο συστηματάκι αυτόν τον καιρό. Παρ' όλα αυτά, έχω να σας προτείνω μια σύνθεση, οπότε μείνετε στο βίντεο. Μαζί μας για ακόμη μια φορά έχουμε το kavadza.gr λοιπόν, που είναι εδώ και μας βοηθάει έμπρακτα και πάμε να τσεκάρουμε τι μας παρέχει. Μας παρέχει λοιπόν αυθημερών παράδοση σε 250 περιοχές της Αττικής. Το έχουμε πει, έρχεστε εδώ, βάζετε τα AFK σας και βλέπετε αν υποστηρίζετε για τα άμεσα διαθέσιμα προϊόντα, μιλάμε πάντα. Μετά έχουμε διεθνείς πιστοποιήσεις που δίνουν ένα κύρος, κάτι πολύ θετικό να υπάρχει. Και τέλος έχουμε 99,9 ικανοποιημένους πελάτες σύμφωνα με τις δικές σας αξιολογήσεις που έχουν γίνει Scrooge, Google, Best Price και Facebook. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ καλό σημάδι. Με τι θα ασχοληθούμε? Νομίζω δεν χρειάζεται να ρωτάω, το ρωτάω σε κάθε βίντεο, την ξέρετε την απάντηση. Θα ασχοληθούμε λοιπόν με το κόκκινο κουμπάκι που είναι ο PC Builder, που τον έχω εγώ εννοείται ανοιχτό. Και όπως είπα, θέλουμε ένα σύστημα στα 600 ευρώ. Με δυσκόλεψε αρκετά να διαλέξω τα κομμάτια. Η αλήθεια είναι, πριν ξεκινήσω να το φτιάχνω, είχα άλλα στο μυαλό μου. Καθώς το έφτιαχνα όμως και είδα ότι οι διαθεσιμότητες και οι τιμές έχουν αλλάξει, το γύρισα διαφορετικά. Θα σας εξηγήσω και θα δούμε όλα τα πράγματα στη συνέχεια. Το πρώτο που θα αρχίσουμε είναι το κουτί μας. Εκεί μέσα θα φιλοξενηθούν όλα τα πράγματα μέσα για να καταφέρουμε να φτιάξουμε και ένα όμορφο έτσι συστηματάκι. Νομίζω ξέρετε ποιο θα βάλω. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ καλό για τα λεφτά του. Να καταφέρω να το βρω. Πούντο. Να το βρήκα. Θα πάμε σε αυτό εδώ από την Cougar, το MX410MSG RGB. Δυστυχώς και σε αυτό, όσο περνάει ο καιρός, επειδή υπάρχει ζήτηση για αυτό το κουτί πάρα πολύ, ανεβαίνει και λίγο η τιμή του. Παρ' όλα αυτά, έβρισκα κουτιά με 10-15 ευρώ πιο κάτω, αλλά δεν είχαν 3 ανεμιστήρες μπροστά και δεν είχαν τόσο καλό airflow. Οπότε αξίζει, πιστεύω, να δώσετε τα 15 ευρώ να πάρετε ένα λίγο καλύτερο κουτί που θα σας μείνει και για κάποια έτσι επερχόμενη αναβάθμιση. Το κουτί δεν είναι κάτι που αλλάζει συνεχώς, οπότε ναι, παίρνουμε κάτι λίγο καλύτερο και μας μένει στην άκρη. Αυτό λοιπόν θα είναι το κουτί μας, δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις, το έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Επιστρέφω λοιπόν στον PC Builder και πάμε στη μητρική. Να πω εδώ πέρα ότι αρχικά στο μυαλό μου είχα να πάω σε AMD πλευρά στα 600 ευρώ και μάλιστα με τους καινούριους επεξεργαστές που έχει βγάλει, τον 5600G για την ακρίβεια. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή όντως είναι ένας τίμιος επεξεργαστής ο 5600G, σε προηγούμενο build μάλιστα είχαμε προτείνει και τον 5700G, αλλά επειδή έχει πολλή ζήτηση ο συγκεκριμένος επεξεργαστής, πέρα ότι δεν τον βρίσκεις διαθέσιμο, η τιμή του έχει φτάσει ήδη στα 300 ευρώ. Οπότε δεν αξίζει να ασχοληθούμε για αυτό το σύστημα. Δεν μας βγαίνει το budget να φτιάξουμε ένα συστηματάκι με 300 ευρώ μόνο τον επεξεργαστή, οπότε θα πάμε σε κάτι πιο οικονομικό. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να ξεκινήσουμε πρώτα με τη μητρική, η οποία και μετά από κάποιο ψάξιμο θα είναι αυτή εδώ, να την τσεκάρουμε, από την ASRock B560M Pro 4. Ικανοποιητική μητρική, υποστηρίζει και το PCI Express Gen 4, αν θέλετε στο μέλλον να βάλετε κάποιον έτσι πολύ γρήγορο SSD, γιατί για κάρτες γραφικών δεν αξίζει, το έχουμε πει, δεν αξίζει το PCI Express Gen 4, δεν μας ενδιαφέρει. Έχει SATA υποδοχές, έχει εδώ για τα Type-C μπροστά, έχει RGB, 4 ντυμάκια για RAM. Να τσεκάρουμε λίγο και από πίσω πώς είναι η συγκεκριμένη εδώ μητρική. Μας βγάζει 4 USB 3, 2 USB 2 και μας βγάζει και εικόνα και σε HDMI και σε DisplayPort, κάτι που χρειαζόμαστε γιατί θα μπαίνουμε με τα ενσωματωμένα γραφικά, από ό,τι καταλαβαίνετε, σε αυτό το συστηματάκι. Οπότε θα πάμε σε αυτήν εδώ τη μητρική. Ναι, η Intel έχει λίγο πιο τσιμπημένες μητρικές σε σχέση με την AMD. Παρ' όλα αυτά έχουμε πιο λογικές τιμές στους επεξεργαστές στην Intel πλευρά, οπότε γι' αυτό επέλεξα να πάω και εδώ πέρα. Επιστρέφω στον PC Builder και πάμε στον επεξεργαστή. Μας έχει απενεργοποιήσει όλους τους AMD και αυτόν που θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι αυτός εδώ. Νάτος. Θα πάω λοιπόν τον 11400 τον απλό, όχι κάποιον F κτλ. 11400 απλό. Αυτό σημαίνει ότι έχει ενσωματωμένα γραφικά, αλλά δεν είναι τόσο καλά σαν του 5600G. Παρ' όλα αυτά όμως είναι αρκετά μεγάλη διαφορά στην τιμή. Ο συγκεκριμένος παίζει κάτι λιγότερο από 200 ευρώ, σχεδόν ένα εκατοστάρικο πιο κάτω, οπότε δεν μπορούσα να πάω στον 5600G. Έχουμε ένα ικανοποιητικό επεξεργαστή με 6 πυρήνες και 12 threads, με συχνότητα τα 4,4 GHz. Ναι, δεν κάνει OC, γι' αυτό πήγα και όλα σε ένα B560 chipset, δεν υπήρχε λόγος να πάω σε κάποιο πιο μεγάλο. Θα μας κάνει μια χαρά τη δουλειά μας και με τα ενσωματωμένα γραφικά όλους τους eSports τίτλους θα τους παίξει ανετότατα. Συν επειδή έχουμε και 6 πυρήνες, στο μέλλον μπορούμε να βάλουμε και κάποια δυνατή κάρτα
κάρτα γραφικών. Οπότε αυτό είναι ο λόγος που θα μπει ο συγκεκριμένος επεξεργαστής. Μέσα στο κουτί μάλιστα έχει και ψύχτρα, αλλά θα ασχοληθούμε στη συνέχεια με την ψύχτρα. Οπότε ναι, έχουμε και τον επεξεργαστή. Πάμε στον PC Builder. Κάρτα γραφικών, παιδιά, δεν θα βάλω. Και ο λόγος που δεν θα βάλω είναι γιατί πλέον θέλεις για μια 1050 Ti, μια 1650, ξέρω εγώ, 300-400 ευρώ. Που είναι απαγορευτικό για ένα σύστημα των 600 ευρώ να δώσεις μόνο τα 300 για την κάρτα γραφικών. Απλά δεν βγαίνουν τα κουκιά. Στην αρχή ξεκίνησα να βάλω κάποιον 10%F που παίζει γύρω στα 90 ευρώ για να βάλω κάποια κάρτα γραφικών, αλλά δεν βγαίνανε και πάλι. Οπότε ναι, θα πάμε στον 11400, θα αφήσουμε την κάρτα γραφικών και το επόμενο που χρειαζόμαστε από εξαρτήματα είναι οι μνήμες. Όπου και κατάφερα να τις βρω, θα πάμε σε αυτές εδώ από την Crucial, τις έχουμε δει και άλλη φορά. Crucial Ballistic X, 16GB στα 3600. Να έχουμε το κάτι παραπάνω, μιας και έχουμε 10η γενιά, μπορούμε να σηκώσουμε αυτή τη συχνότητα. CAS 16, συν ότι παίρνουν και OC συγκεκριμένες μνήμες εδώ πέρα. Μπορούμε να κάνουμε και κάποιο overclock να πειράξουμε λίγο τα timing κτλ. Οπότε έχουμε ένα τίμιο και καλό κοιτάκι. 16GB είναι μια χαρά, 3600 μια χαρά, CAS 16. Γενικότερα τα έχουμε όλα τα check και ζητάει γύρω στα 80 ευρώ. Οπότε πάμε πίσω στον PC Builder λοιπόν και πάμε στο επόμενο εξάρτημα που ποιο θα είναι το τροφοδοτικό. Ένα πολύ σημαντικό εξάρτημα γιατί από εκεί πέρα δουλεύει όλο το σύστημα. Να το λοιπόν και αυτό, να το τσεκάρουμε λίγο καλύτερα. Seasonic B12BC 650W τέλος πάντων. Έχει όλα τα καλώδια πάνω. Το θέμα είναι ότι είναι 80 plus bronze, είναι Seasonic που είναι ποιοτικό, είναι 650W και ζητάει κάτι λιγότερο από 57 ευρώ. Γενικότερα το συγκεκριμένο εδώ τροφοδοτικό για τα χρήματά του είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. 650W μας φτάνουν για να βάλουμε και κάποια δυνατούτσι και έτσι κάρτα γραφικών. Μπορούμε να βάλουμε κάποια 3060 Ti στο μέλλον άνετα με το συγκεκριμένο τροφοδοτικό. Συν ότι ζητάει και λίγα χρήματα και έχουμε και ένα έτσι ποιοτικό brand από πίσω μας για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Οπότε ναι, θα μπει αυτό μες στο κουτί. Δυστυχώς δεν είναι κάποιο modular, αλλά επειδή θέλουμε να κόψουμε από όπου μπορούμε χρήματα για να έχουμε όσο καλύτερα έτσι χαρακτηριστικά, κάποιες ευκολίες δυστυχώς θα τις αφήσουμε στην άκρη. Θα δυσκολευτούμε λίγο παραπάνω στο cable management. Βρήκαμε λοιπόν και το τροφοδοτικό και μετά πάμε στον σκληρό δίσκο. Και εδώ πέρα νομίζω ξέρετε πού θα πάω, αλλά θα σας ξεγελάσω αυτή τη φορά. Δεν θα πάω στον γνωστό που βάζουμε τόσο καιρό, γιατί θα πάω σε κάποια αναβαθμισμένη έκδοσή του. Θα πάμε λοιπόν σε αυτόν εδώ από την Crucial SSD NVMe, αλλά αυτή τη φορά θα πάμε στον P2, ο οποίος είναι πιο γρήγορος από τον P1. Έχουμε μεγαλύτερες ταχύτητες, 2400 σε ανάγνωση και 1900 σε εγγραφή MB το δευτερόλεπτο μιλάμε πάντα. Οπότε ναι, έχει το κάτι παραπάνω, συν ότι η τιμή παίζει στα ίδια. Απλά μιλάμε για μια αναβαθμισμένη έκδοση με τα ίδια χρήματα. Πάμε λοιπόν σε αυτόν εδώ, τιμιότατος ο SSD μας, 500GB φτάνουν και για το λειτουργικό, να έχουμε και κάποια παιχνίδια μέσα. Και επιστρέφω στον PC Builder και τώρα, αν κατέβουμε πιο κάτω, θα δούμε ένα τελικό ποσό. Έχουμε φτάσει 554 ευρώ και 83 λεπτά. Αυτό που προτείνω να κάνετε εγώ είναι να βάλετε και μία ψύχτρα. Και γιατί λέω να πάμε σε κάποια ψύχτρα? Γιατί πολύ απλά χρησιμοποιώντας μία aftermarket θα έχουμε δύο καλά. Πρώτον, ο επεξεργαστής μας θα μπουστάρει σε μεγαλύτερη συχνότητα περισσότερη ώρα. Θα φτάνει δηλαδή τα 4,4 περισσότερη ώρα, γιατί θα έχει χαμηλότερες θερμοκρασίες. Οπότε κερδίζουμε κάτι στο performance και ας μην μπορούμε να κάνουμε OC. Έχουμε καλύτερες επιδόσεις με μια καλύτερη ψύχτρα. Συν ότι θα έχουμε ένα πολύ πιο αθόρυβο σύστημα. Γιατί η αλήθεια είναι οι ψύχτρες της Intel, ναι, θα μας κάνουν τη δουλειά μας, αλλά κάνουν λίγο σαν αεροπλάνα. Οπότε καλό είναι να δώσετε κάποια χρηματάκια σε μια ψύχτρα, να πάμε σε κάτι πιο ποιοτικό και να κερδίσουμε και κάτι ακόμα στις επιδόσεις. Αυτή που επέλεξα λοιπόν για το συγκεκριμένο build είναι αυτή εδώ από την Deepcool, να την τσεκάρουμε λίγο καλύτερα. Το δεκάρι ανεμιστήρα 1, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Έχουμε 4 heat pipe, έχουμε και RGB ανεμιστήρα για να ταιριάξουμε έτσι και λίγο, να έχουμε λίγο καγκουρία και μέσα στο κουτί. Είμαστε full καλυμμένοι με αυτήν εδώ και πιο όμορφο το σύστημα θα γίνει και πιο αθόρυβο, συν ότι ο επεξεργαστής θα μπουστάρει περισσότερο. Οπότε γιατί όχι να μην δώσουμε αυτά τα 25 ευρώ. Άλλη επιλογή, αν δεν θέλετε να βάλετε ψύχτρα και είστε πιστεύετε ικανοποιημένοι με την stock, ίσως να μπορείτε να βάλετε κάποιο σκληρό δίσκο ακόμα για να χωράτε έτσι περισσότερα παιχνίδια. 1 TB για παράδειγμα, έναν από την Ghost Digital, κάποιον Blue. Όπως και να έχει, εγώ προτείνω να βάλετε και την ψυκτρούλα και κατεβαίνουμε πιο κάτω και βλέπουμε το τελικό σύνολο που είναι 580 ευρώ. Είμαστε πιο κάτω από τα 600 ευρώ. Θα μπορούσαμε να πηγαίναμε και σε έναν 11.600, αλλά δεν βρίσκω το λόγο να δώσετε τα παραπάνω χρήματα. Δεν θα κερδίσετε κάτι πολύ, ειδικότερα στα ενσωματωμένα γραφικά είναι ακριβώς οι ίδιοι. Και με μια mid-range κάρτα γραφικών, π.χ. κάποια 3060 Ti, πάλι δεν θα έχετε μεγάλες διαφορές. Οπότε κρατήστε τα λεφτά σας και μαζεύτε για μια κάρτα γραφικών. Βάζω τώρα και δωρεάν συναρμολόγηση και κάνω μια προσθήκη στο καλάθι για να δούμε και το τελικό σύνολο. Εμφάνιση καλαθιού και ορίστε όλα τα πράγματα εδώ πέρα. Βγήκαμε ένα 20 πιο κάτω και τα κρατάτε, ξαναλέω, για να πάρετε κάποια κάρτα γραφικών. Τώρα, όλα τα link θα τα βάλω εγώ κάτω στην περιγραφή για να έχετε έτσι μια ιδέα με τα πράγματα που χρειάζονται. Και πέρα από τα link που θα βρείτε από κάτω, θέλω να μου πείτε εσείς σε ένα σχόλιο ένα επερχόμενο budget
budget που θέλετε να δείτε για κάποιο build, για να γίνει σε κάποιο επόμενο βίντεο. Επίσης, κάτω στην περιγραφή, πέρα από τα link για τα πράγματα, θα βρείτε το καινούριο μας κανάλι που έχω ανοίξει εγώ και η Έλενα, να πάτε να το τσεκάρετε. Ασχολείται με 3D print, πολύ μικρά βιντεάκια, 30 δευτερόλεπτα είναι, οπότε να ρίξετε μια ματιά, είναι κάτι διαφορετικό. Δικά μου social media, ακολουθήστε με εκεί πέρα, ανεβαίνει έξτρα υλικό. Κουμπί συμμετοχής, πώς το έχετε πατήσει, έχετε κάποια πλεονεκτήματα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τέλος, κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα σχόλιο, κάντε ένα like, ένα share. Είναι τζαμπαρία και βοηθάνε πάρα πολύ. Ευχαριστώ λοιπόν που είδατε και το συγκεκριμένο βίντεο. Να περνάτε καλά και γεια σας.